Εις δεήσεώς μου, αλληλούια. Υπομένων υπέμεινα τον Κύριον και προσέσχε μη, και εισήκουσε της δεήσεώς μου, αλληλούια. Έστησεν επί πέτρων τους πόδος μου και κατήβδινε τα διαβήματά μου. Αλληλούια. Ιδού εμάκρυν αφηγαδεύω και υβλίστην εν τη ερήμο. Αλληλούια. Ομοιώθην πελεκάνη ερήμικο. Αλληλούια. Εγεννήθην συνυκτικόρα ξενικοπαίδο. Αλληλούια. Ηχρύπνησα και εγενόμην ως τρουθίων μονάζων επιδόματος. Αλληλούια. Εγεννήθη τα δάκρυά μου εμή, άρτος ημέρας και νύκτος. Αλληλούια. Τα γόνατα μου εισθένησαν από νηστείας. Αλληλούια. Και η σάρξ μου ηλιώθη διέλεον. Αλληλούια. Ότι σποδόνος η άρτων έφαγον. Αλληλούια. Και το πόμα μου με τα κλαφμού εκείρνον. Αλληλούια. Εκοπίασα εν το στέναγμό μου, γλούσω κάθε κάστη νύκτα την κλίνην μου. Αλληλούια. Εν δάκρυση μου την στρομνήν μου βρέξω. Αλληλούια. Ότι επελαθόμην του φαγήν των άρτων μου. Αλληλούια. Από φωνής του στέναγμού μου εκολύδει το στούν μου τη σαρκή μου. Αλληλούια. Έθου τα δάκρυά μου ενώπιον σου, ως και εν τη επαγγελία σου. Αλληλούια. Δια τους λόγους των χειλέων σου, εγώ εφύλαξα οδούς σκληράς. Αλληλούια. Εδίψησε σε η ψυχή μου, πως απλώς η σάρξ μου, εν η ερήμο και αβάτο και ανίδρο. Αλληλούια. Ότι εκύκλωσαν με εκείνες πολλοί. Αλληλούια. Συναγωγή πονηρευομένων περιέσχον με. Αλληλούια. Το αγαλίαμά μου λύτρωσέ με, από τον κύκλωσάντον με. Αλληλούια. Πλεονάκη σε πολέμησαν με εκ νεότητός μου. Αλληλούια. Όλην την ημέραν παρετάσσον το πολέμους. Αλληλούια. Ενέτειναν τόξον αυτόν πράγμα πικρόν. Αλληλούια. Του κατατόξεψεν αποκρύφης αμωμών. Αλληλούια. Ούτε η ανομία μου, ούτε η αμαρτία μου, Κύριε. Αλληλούια. Ανεβανομίας έδραμον και κατεύθυνα. Αλληλούια.
τους παρενοχλήν μη, ενεδιόμην σάκων. Αλληλούια. Και ταπείνουν εν νηστεία την ψυχήν μου. Αλληλούια. Εν κοπίας ακράζων, ευραγίας εν ο λάριγς μου. Αλληλούια. Εξέλιπον η οφθαλμή μου, από του ελπίζειν με επί των Θεών μου. Αλληλούια. Προσεδεχόμην των Θεών των σώζοντα με, από ολίγων ψυχίας και από καταιγίδος. Αλληλούια. Προρώμην των Κύριων ενώπιον μου διάπαντος, ότι εκ δεξιών μου εστίν να μη σαλευθώ. Αλληλούια. Πάντα τα έθνη εκυκλωσάν με, και το ονόματι Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Αλληλούια. Εκύκλωσάν με ως ημέλησε Κυρίων. Αλληλούια. Και ξεκάφθησαν ως πυρενακάντες, και το ονόματι Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Αλληλούια. Ευλογητός ο Θεός, όσου και δοκάν ημάς ειστήραν της οδούς ειν αυτόν. Αλληλούια. Βέλος νηπίων εγεννήθησαν επληγέ αυτόν, και εξισθένησαν απ' αυτούς εγλώσσε αυτόν. Αλληλούια. Εξομολογήσαστος σοι Κύριε πάντα τα έργα σου. Αλληλούια. Και Υιός Ιησού ευλογήσατος σε. Αλληλούια. Απόστητε απ' εμού πάντες οι εργαζόμενοι την ανομίαν. Αλληλούια. Και γνώτε ότι εθαυμάστοσε Κύριος των όσιων αυτού. Αλληλούια. Και κοπίασεν εις τον αιώνα, και ζήσετε εις τέλος. Αλληλούια. Αγαπήσατε τον Κύριον πάντες οι όσοι αυτού. Αλληλούια. Ότι Κύριος αγαπά κρίσιν, και ουκ εγκαταλείψει τους οσίους αυτού. Αλληλούια. Φυλάσσει Κύριος τας ψυχάς των οσίων αυτού. Αλληλούια. Καυχήσονται όσοι εν δόξη, και αγαλιάσονται επί των κοιτών αυτών. Αλληλούια. Τίμιος εναντίον Κυρίου, ο θάνατος των οσίων αυτού. Αλληλούια. Ψάλατε το Κυρίο οι όσοι αυτού. Αλληλούια. Και εξομολογήστε τη μνήμη της αγιοσύνης αυτού. Αλληλούια.